Μας απειλούν ομάοι γείτονες αναφέροντας ότι αν επεκτείνουμε την ΑΟΣ στα 12 μίλια νοτίως της Κρήτης, τότε θα έχουμε πόλεμο. Κύρια δικαιολογία είναι η απαγόρευση πρόσβασης στα τουρκικά πολεμικά πλοία. Η Ελλάδα, που έφτασε στο χείλος του πολέμου με την Τουρκία το 1995, θέλει τώρα να ξεκινήσει την εφαρμογή αυτού του σχεδίου από την Κρήτη. Σύμφωνα με πληροφορίες, η Αθήνα θα επεκτείνει την ΑΟΣ της στα 12 μίλια στην Κρήτη τον Μάρτιο και τα τουρκικά πλοία, δημιουργώντας μια κλειστή θάλασσα στο Αιγαίο. Η επεκτατική Ελλάδα, που είναι το μόνο κράτος στον κόσμο που επέκτηνε τα εδάφη της χάνοντας έναν πόλεμο, ετοιμάζεται για ένα βήμα που θα καταλήξει σε πόλεμο στο Αιγαίο, γράφει ο τουρκικός τύπος. Μάλιστα, τους Τούρκους τους ενοχλεί σφόδρα η εικόνα με ιερείς που ευλογούν πολεμικά αεροσκάφη, καθώς τους τελευταίους μήνες η ελληνική τηλεόραση καλύπτει συνεχώς ανάλογα γεγονότα, εκτιμώντας τα ως προεόρτια πολέμου. Η ίδια τουρκική εφημερίδα θεωρεί ότι η ελληνική πλευρά θα χρησιμοποιήσει τα 12 μαχητικά αεροσκάφη Ραφάλ που παρέλαβε από τη Γαλλία τον Μάρτιο κατά την ανακήρυξη ΑΟΣ νοτίως της Κρήτης, προκαλώντας πανικό στην τουρκική πολεμική αεροπορία. Με τη διακήρυξη που διαβάστηκε στη Σύνοδο της Μεγάλης Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης στις 8 Ιουνίου του 1995, δηλώθηκε ότι η αύξηση των χωρικών υδάτων της Ελλάδας στο Αιγαίο πέρα των 6 μιλίων θα θεωρούνταν αιτία πολέμου. Θεωρείται βέβαιο ότι ανάλογο αποτέλεσμα θα έχει και η επέκταση στα 12 μίλια αν εφαρμοστεί στην Κρήτη, διότι σύμφωνα με τους χάρτες που έχει δηλώσει η Τουρκία στις διεθνείς πλατφόρμες, η Κρήτη βρίσκεται εντός των ορίων του Αιγαίου. Ο χάρτης που δημοσιοποιήθηκε από το Ινστιτούτο TurkDex αποκάλυψε ξεκάθαρα πως θα αποτραπεί είσοδος τουρκικών πλοίων στη Μεσόγειο εάν εφαρμοστεί το σχέδιο επέκτασης των χωρικών υδάτων της Ελλάδος στα 12 μίλια στην εν λόγω περιοχή, γράφει τουρκική εφημερίδα. Εκτιμάται ότι οι Τούρκοι θα παίξουν όλα τα χαρτιά τους για να φιλανθρωπήσουν τη χώρα μας, σε μια προσπάθεια να μην επιτρέψουν οποιαδήποτε κίνηση που θα εξασφάλιζε την ευημερία των επόμενων γενεών των Ελλήνων. Οφείλουμε λοιπόν να κινηθούμε άκρως επιθετικά, διότι άλλη γλώσσα δεν κατανοούν οι νεοοθωμανοί Τούρκοι, και να ανακηρύξουμε επέκταση της ΑΟΣ στα 12 μίλια, έχοντας το δάκτυλό μας τη σκανδάλη. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις, κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.